Αντίστροφα μετράμε για την άφιξη του δεξαμενόπλοιου μεταφοράς LNG στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Μέσα στο πρώτο δεκαήμερο του Δεκεμβρίου αναμένεται να καταπλέψει στη θαλάσσια περιοχή ανοιχτά του λιμένα Αλεξανδρούπολης το ειδικά διαμορφωμένο δεξαμενόπλοιο μεταφοράς LNG. Όπως όλα δείχνουν, το πρώτο δεκαήμερο του Δεκεμβρίου αναμένεται να βρεθεί στη θέση πρόσδεσης στη θαλάσσια περιοχή ανοιχτά του λιμανιού της πρωτεύουσας του Εύρου το ειδικά διαμορφωμένο δεξαμενόπλοιο μεταφοράς LNG. Το ειδικά διαμορφωμένο δεξαμενόπλοιο θα λειτουργήσει ως μονάδα αποθήκευσης και αεριοποίησης φυσικού αερίου. Αξίζει να σημειωθεί πως οι εργασίες μετατροπής του πλοίου στο ναυπηγείο της Σιγκαπούρης έχουν σχεδόν ολοκληρωθεί, ενώ αναμένεται τις επόμενες ημέρες να ξεκινήσει με τελικό προορισμό το θρακικό πέλαγος. Με το απόπλου του FSRU από το ναυπηγείο της Σιγκαπούρη, ξεκινάει η αντίστροφη μέτρηση για την τελική έναρξη του έργου στις αρχές του νέου έτους. Με το ξεκίνημα του έργου, η Ελλάδα θα θωρακιστεί ενεργειακά, καταφέρνοντας έτσι να διασφαλίσει σε μεγάλο βαθμό την τροφοδοσία της χώρας με φυσικό αέριο. Από τη στιγμή που θα φτάσει το πλοίο ανοιχτά της θαλάσσιας περιοχής του λιμανιού της Αλεξανδρούπολης, θα δέσει σε απόσταση 17,6 χιλιόμετρων νότιο-δυτικά του λιμανιού, όπου θα ξεκινήσει και η τελευταία φάση του έργου με τις εργασίες σύνδεσης του πλωτού τερματικού σταθμού LNG με το Εθνικό Σύστημα Φυσικού Αερίου μέσω υποθαλάσσιου αγωγού 28 χιλιόμετρων. Στη συνέχεια θα ακολουθήσουν οι απαραίτητες δοκιμές που χρειάζονται. Αφού ολοκληρωθούν όλες οι απαραίτητες διαδικασίες, θα τεθεί σε εμπορική λειτουργία η πλωτή μονάδα με αποθηκευτική δυνατότητα 153.000 κυβικών μέτρων. Η λειτουργία του έργου σηματοδοτεί μια νέα εποχή για το λιμάνι της πρωτεύουσας του Εύρου, καθώς θα αναβαθμιστεί γεωπολιτικά ακόμα περισσότερο και θα καθιερωθεί ως ενεργειακός κόμβος για τα Βαλκάνια και την Ανατολική Μεσόγειο. Σημειώνεται πως η Gastrade αποτελεί πλέον έναν από τους βασικότερους πελάτες του λιμένα, καθώς έχει υπογράψει μακροχρόνια μίσθωση μεταξύ της εταιρείας και του Οργανισμού Λιμένος Αλεξανδρούπολης για τη μίσθωση αποθήκης και τμήματος του κρυπηδώματος μήκους περίπου 75 μέτρων.